εδώ και σήμερα θα φτιάξουμε. Hey guys, ο Bobos Pro Gamer εδώ και σήμερα θα φτιάξουμε κάποια modded σπαθιά. Είναι επεισόδιο 3 ή 4 νομίζω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Φάρμαρα με τον Bobos Pro Gamer τελικά, πήγαμε για mine. Θα φτιάξουμε. Αυτά τα φτιάξε εκτός κάμερας, αλλά το recipe το βλέπετε. Ναι, παιδιά, φτιάξαμε πολλά. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Εν τω μεταξύ ανακαλύψαμε και το redstone story. Short. Ο Orpheus Pro Gamer απλά ήθελα να δει αν γίνεται και το ανακάλυψε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε την κατασκευή. Θέλουμε πολύ wood. Λίγο εδώ. Αρχικά. Και θέλουμε και λίγα sticks. Πώς θα το κάνουμε λοιπόν. Το end short πρώτο. Να το. Και τώρα θα κάνουμε το άλλο. Το short. Φτιάχνετε. Στην ουσία είναι η αναβάθμιση αυτού του diamond short. Νάτι. Τώρα τα έχουμε όλα. Νάτι αναβάθμιση, παιδιά. Βέβαια όλα αυτά τα short θα γίνουν τεστ σε βίντεο. Αυτό εννοείται. Δεν τα τεστ πάμε. Θα τα κάνω τεστ σε βίντεο. Σε κάθε βίντεο θα παίξουμε με ένα short. Και αφού τα παίξουμε όλα, θα πάμε στο Nether για να πάρουμε τα άλλα δύο. Να ολοκληρώσουμε αυτό το mod και θα αρχίσουμε να δουλεύουμε το mod με τα cakes. Δεν πάμε σε αυτό το βίντεο στο Nether. Όχι. Βλέπετε πως πήγαμε για mine. Και τα τρία βασικά υλικά αυτού του mod με τα shorts είναι το diamond, το emerald και το gold. Άμα δείτε τα περισσότερα φτιάχνονται από diamond. Θέλει πολύ diamond. Πολύ diamond, δηλαδή 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16 diamond συνολικά, εντάξει. Λοιπόν, και τα λέμε αύριο που θα γίνει το άλλο part που θα πάμε στο Nether και θα τελειώσουμε αυτό το mod. Γεια σας.